Καλησπέρα. Σήμερα θα παρουσιάσουμε, όπως σας είχα υποσχεθεί, το κείμενο Heavy Metal αναζητώντας το μύθο, πρόσκληση για τη θωράκιση της ευρωπαϊκής νεολαίστικης μουσικής, το οποίο υπογράφτηκε από τον Χάρη Warlord Πρασούλα, τότε με το ψευδόνυμο Warlord και κατόπιν με το Sanex Knight, και το οποίο προκάλεσε αρκετές αντιδράσεις στην εποχή του. Ένα ερετικό κείμενο πραγματικά, και αυτό και το προηγούμενο κείμενο που είχε κυκλοφορήσει τον Αύγουστο του 1988 με το τίτλο «Μύθοι και πραγματικότητα». Αυτές οι αντιδράσεις τις είδαμε στη στήλη των γραμμάτων. Τότε δεν υπήρχαν τα καλούδια που έχουμε σήμερα, δηλαδή το ίντερνετ, η επικοινωνία γινόταν μέσω αυτής της στήλης. Είχαν χωριστεί σε δύο στρατόπεδα οι heavy metal οπαδοί εδώ στην Ελλάδα, οι υποστηρικτές από τη μία πλευρά του Χάρη, οι ενάντια από την άλλη πλευρά, και με μία λέξη θα έλεγα ότι είναι μια γροθιά στην πολιτική ορθότητα, γιατί το heavy metal εκφράζει αξίες οι οποίες είναι διαχρονικές. Το heavy metal είναι πέρα από την δεξιά και πέρα από την αριστερά, τα οποία αυτά εφευρήματα είναι έννοιες από την Γαλλική Επανάσταση και μετά. Έτσι. Ο heavy metal είναι ένα άνοιγμα στον αρχαίο κόσμο βασικά. Δεν είναι δηλαδή ένα είδος της δυτικής κουλτούρας μόνο. Είναι κάτι πολύ περισσότερο. Λοιπόν, να περάσουμε λίγο στο κείμενο, αρκετά με την εισαγωγή. Θα ακούσετε κάποιες έννοιες οι οποίες σήμερα ακούγονται λίγο παροχημένες και όλα αυτά, αλλά όπως είπαμε είναι διαχρονικές αξίες στην ουσία. Δεν φοβόμαστε εδώ να τις πούμε. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται αυτό σε ελληνικό κανάλι στο YouTube. Δεν ξέρω τι γίνεται στο εξωτερικό. Λοιπόν, ο Χάρης ο Πρασούλας ξεκινάει αρχικά με το Λυκόφως των Θεών. Κάνει μια ωραία περιγραφή και συγκρίνει την παρακμή του ευρωπαϊκού πολιτισμού με αυτή την ακριβώς την έννοια του Ragnarok. Και όπως γράφει χαρακτηριστικά, στο Vigrid πέθαναν όλοι. Ο Όντιν καταβροχθίστηκε από τον Φένριζ και ο Θόρ πνίγηκε από το δηλητήριο του μεγάλου φιδιού. Κάπως έτσι χάθηκαν οι θεοί και οι αξίες. Ο συμπαντικός πατέρας Αλφαντούρ δεν δημιούργησε όμως όπως θα έπρεπε σύμφωνα με την μυθική νομοτέλεια τον νέο ιδανικό κόσμο. Και περνάμε στο δυτικό πολιτισμό που όπως είπαμε ο αρθρογράφος το παρομοιάζει με το Ragnarok. Είναι πτώση των αξιών που ολοκληρώθηκε κάποια στιγμή στο παρελθόν, σηματοδότησε και μια περίοδο πνευματικής κατάπτωσης. Έτσι χάθηκε ο σωστός τύπος αντίληψης της ζωής και ο άνθρωπος μεταμορφώθηκε στον αστείο ευδαιμονιστή που κατακλείζει τις σύγχρονες κοινωνίες. Δηλαδή ένα κείμενο που γράφτηκε το Ιούνιο του 89. Δηλαδή αν έρθουμε στο σήμερα είναι ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Και το heavy metal, εκτός από τις γνήσιες ευρωπαϊκές ρίζες του στη μουσική, μεταφέρει ένα συγκεκριμένο πρότυπο ζωής. Και από το Ragnarok περνάμε στο κεφάλαιο 20 χρόνια σοβαρού ήχου. 20 χρόνια μέχρι τότε, έτσι. 20 χρόνια έχει ζωή μέχρι τότε το heavy metal, το 89 δηλαδή που εξετάζουμε, από το 69-70. Ο αρθρογράφος αναφέρει το Wagner, ο οποίος επηρέασε το σύγχρονο heavy metal, όχι τόσο στα αυτούσια μουσικά θέματα, αλλά στο επικό και πομπόδες στοιχείο, που είναι η ηρωική διάθεση που αποπνέει η μουσική ροή, η πολεμική ανάταση προς ανώτερες σφαίρες, το μυθολογικό υπόβαθρο που ενυπάρχει στη μουσική και οπωσδήποτε στους στίχους, έτσι.
Ο Βάγνερ χρησιμοποίησε τους γερμανικούς μύθους για να επενδύσει τη μουσική του μεγαλοφυΐα. Και συνεχίζει αργότερα, όπως ήταν το βαγνερικό δράμα, το θεατρικό, όλο αυτό το στήσιμο, αυτό και το πομπόδες ύφος περνάει και στο ενοιολογικό στοιχείο του heavy metal και στο θεατρικό. Γράφει συγκεκριμένα: όλοι ξέρουμε πως οι συναυλίες είναι η πραγματική φύση του heavy metal, όπου πραγματοποιείται μια ιδιαίτερη επικοινωνία ανάμεσα στους οπαδούς και τους μουσικούς μέσω μιας οπτικοακουστικής εμπειρίας. Έτσι δηλαδή οι συναυλίες κατά κάποιο τρόπο είναι και μια τελετουργία. Μετά αναφέρει ο Warlord και τον Νικολό Παγκανίνη, ο οποίος ήταν ο μεγάλος εκείνος Ιταλός βιρτουόζος, ένας μάγος του βιολιού που τον παρομοίασαν και με ένα μαύρο μάγο, και αν αντικαταστήσουμε το βιολί του Παγκανίνη με μια ηλεκτρική κιθάρα, τότε έχουμε τη σκηνή του προτύπου του heavy metal κιθαρίστα. Κάνει και μια περιγραφή του Παγκανίνη πολύ ωραία. Μια σκοτεινή μορφή εμφανίστηκε στη σκηνή, έμοιαζε σαν να έχει αναδυθεί από τον κάτω κόσμο. Ήταν ο Παγκανίνη μέσα στο μαύρο του φράκο. Το προμαχτικό κόψιμο της μαύρης ενδυμασίας του και του μαύρου του γυλαίκου θα μπορούσε να έχουν προέλθει από το Carotid Hell του Proserpina. Οι μαύρες περισκελίδες του χτυπούσαν ανήσυχα γύρω από τα λιπόσαρκα πόδια του. Τα μακριά του χέρια έμοιαζαν ακόμα μακρύτερα επειδή χαμήλωνε το ένα χέρι με το βιολί και το άλλο με το δοξάρι. Είπαν ότι έμοιαζε να είναι μια κολόνα από φωτιά και από καπνό και βρικόλακας με βιολί. Έτσι να πάρουμε με μια γεύση και του Παγκανίνη, έτσι, το οποίο μεταφέρεται και στη σύγχρονη εποχή του heavy metal. Λοιπόν, και κατόπιν ο Warlord περνάει στις δύο βασικές σχολές του heavy metal, την ευρωπαϊκή και την αμερικανική. Και σημειώνει: το heavy metal ξεπηδάει από το βρετανικό rhythm and blues που ήδη προϋπάρχει, και δεύτερον, το heavy metal δεν είναι rhythm and blues. Στη Βρετανία οι λευκές rhythm and blues μπάντες, εδώ να πούμε για το λευκό, έτσι. Δεν θέλω να πηγαίνει το μυαλό δηλαδή σε καταστάσεις όπως τις αποδίδουμε σήμερα, όπως είναι η soul ή η disco, έτσι, που είναι μουσική των εχρώμων. Έτσι και το heavy metal είναι μουσική ενός λευκού ακροατηρίου. Μπορώ να καταλάβω γιατί στην περίπτωση των εχρώμων είναι όλα ok και στην άλλη περίπτωση δεν είναι. Δηλαδή αυτό είναι εντελώς αντιφατικό. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αναφέρει συγκεκριμένα το Scream του Eric Clapton και τους Yardbirds, τον Jimmy Page και Jeff Beck. Ήταν πάντως που έπαιζαν rhythm and blues, αλλά επειδή έπαιζαν με μια πρωτόγνωρη δύναμη, περάσανε σε ένα επόμενο στάδιο. Επίσης, στην ίδια εποχή έχουμε και τον Arthur Brown, ο οποίος έβγαινε στη σκηνή με την περικεφαλία και φώναζε «Είμαι ο Θεός της κόλασης», ο εκπληκτικός Άρθουρ. Και σημειώνει και τους Nice, του Keith Emerson, ο γνωστός Emerson, τον Emerson Lake Palmer, όπως θα δούμε και παρακάτω, ο οποίος με εκείνη την έμφαση στα keyboards έφερε το κλασικό στοιχείο, έτσι, μέσα στο metal. Πέταμε στα 4 γκρουπ της δεκαετίας του 70 που σηματοδότησαν τον heavy metal ήχο: Black Sabbath, η Led Zeppelin, η Deep Purple και η Uriah Heep. Αυτά τα 4 γκρουπ ήταν ο ακρογωνίος λίθος. Η Led Zeppelin και η Black Sabbath έχουν βαθιές ρίζες στο rhythm and blues. Οι Led Zeppelin είχαν και τα folk και τα rock and roll στοιχεία στη μουσική τους φόρμα, ενώ οι Sabbath είχαν αυτό τον αργό συρτό ήχο και τη βαριά, έτσι, μουσική.
Black Sabbath για μένα είναι πατέρες του heavy metal ήχου, καθαρά. Είναι σαν ένα κοσμικό αυγό το οποίο έσπασε με εκείνο το ομώνυμο το Black Sabbath και το οποίο περιέχει όλα τα στοιχεία του heavy metal μέσα και έκτοτε συνεχίζει να αναπτύσσεται, συνεχίζει να επεκτείνεται όλο αυτό το κοσμικό αυγό. Σημειώστε ότι οι Sabbath δήλωναν ξεκάθαρα την εχθρική τους διάθεση στο πνεύμα ειρήνης και αγάπης που υπήρχε ακόμα στον αέρα, φανερώνοντας έτσι το πρόσωπο του ανερχόμενου metal. Η επίδραση όμως κλασικής παράδοσης εμφανίζεται στους Deep Purple και στους Uriah Heep. Έτσι, οι Deep Purple, οι οποίοι και λόγω του Ritchie Blackmore, στη σκιά των Purple κινήθηκαν οι Uriah Heep. Ήδη στο δεύτερο τους δίσκο, το Salisbury, βρίσκουμε το 17 λεπτό ομώνυμο κομμάτι με μια προφανέστατη διάθεση κλασικοφάνειας. Όποιος δεν έχει ακούσει αυτό το δίσκο, παιδιά, προτείνω να πάει να το πάρει, όπως και όλα τα άλμπουμ που βγάλανε οι Uriah Heep τη δεκαετία του 70. Στη συνέχεια έχουμε τους Emerson, Lake και Palmer, οι οποίοι στη δεκαετία του 70 κυκλοφόρησαν 3 εκπληκτικά άλμπουμς, τα οποία τα αναφέρει. Είναι το Emerson, Lake και Palmer το ομώνυμο, το Tarkus και το Pictures at an Exhibition. Προτείνω και αυτά τα 3, παιδιά, να τα ψάξετε, να τα αγοράσετε σε όποια φόρμα επιθυμείτε. Είναι φοβερά, οι οποίοι ήταν προσκολλισμένοι στις κλασικές φόρμες και με ιδιαίτερη αγάπη στις συνθέτες όπως ο Μπάρτοκ, ο Μουζόρσκι. Εδώ να πούμε για τον Μουζόρσκι ότι τον αναφέρουν και μάλιστα με μεγάλη επιρροή στους αξιαγάπητους Γερμανούς Μέκον Δέλτα, αυτοί οι εκπληκτικοί τέχνο-τράσερς, οι οποίοι είχαν μια ιδιαίτερη αδυναμία στο Μουζόρσκι. Και πριν προχωρήσουμε πρέπει να αναφέρουμε ότι στη δεκαετία 67 με 77 η βρετανική μουσική κυριαρχείται από το classic rock. Σε αυτό το γεγονός οφείλεται κατά μεγάλο μέρος το πέρασμα των κλασικών στοιχείων στη φόρμα του heavy metal, που την ίδια ακριβώς εποχή δημιουργείται και διαμορφώνεται. Αν μεταφερθούμε στο 74-75 μπορούμε εύκολα να διακρίνουμε τις κλασικές επιρροές σε μπάντες όπως η Judas Priest, έτσι, ειδικά το Rock and Roll και το Sad Wheels of Destiny, οι πρώτες κυκλοφορίες. Οι Scorpions του Uli Roth, βλέπε Fly to the Rainbow. Εγώ θα έλεγα και όχι μόνο. Δηλαδή οι Scorpions του 70, παιδιά, σύμφωνα με τους όρους του σημερινούς, πέσανε heavy και speed metal και με τις κλασικούς τρόπες επιρροές, όπως ακριβώς λέει και εδώ και ο Warlord. Αλλά το group κλειδί για το πέρασμα προς τη γενιά του σοβαρού heavy metal είναι η Rainbow, οι οποίοι ήταν βουτυγμένοι κυριολεκτικά στην αναγεννησιακή μουσική και στον Baroque. Οι Rainbow, οι οποίες συνδυάζουν καταπληκτικά το πομπό δίχοντο keyboards με το βορτιόζικο παίξιμο κιθάρας του Blackmore και αποτελούν το σημαντικότερο ίσως group της δεκαετίας του 70 μαζί με τους Deep Purple. Άλλοι που σχετίζονται φανερά με το κλασικισμό είναι και η Magnum. Εδώ μνημονεύει το πρώτο άλμπουμ, ένα φοβερό άλμπουμ του 1978. Προσπορεινώντας τους Motorhead, που στην πραγματικότητα επιστρέφουν μουσικά στις προ-Purple μέρες του metal και τους Whitesnake που είναι άρρηκτα συνδεδεμένοι με το blues. Εδώ να κάνω μια παρένθεση, οι Whitesnake με το άλμπουμ το 1987 ήταν ένα καθαρό heavy metal και φτάνουμε τελικά στο New Wave of British Heavy Metal και το φαινόμενο των Iron Maiden. Γράφει, η Maiden δεν είναι το καλύτερο group του νέου κύματος, όμως ξεχωρίζουν γιατί η μουσική τους είναι μια νέα ηχητική πρόταση για το metal της δεκαετίας του 80, με τις ρίζες τους Deep Purple μεταφέρουν θελημένα ή όχι την αφομοιωμένη κλασική τους επιρροή. Η εξέλιξη του βρετανικού heavy metal σταματάει στους Iron Maiden και περνάει στην κεντρική Ευρώπη με αντιπροσωπευτικούς εκπροσώπους τους Helloween, που η προσήλωσή τους στην κλασική παράδοση φαίνεται ακόμα και στο Walls of Jericho.
Τελειώνοντας με την Ευρώπη, αν πρέπει να ξεχωρίσουμε τα πρόσωπα που έδωσαν το ενακτήριο λάκτισμα και κατεύθυναν το σοβαρό ήχο στο metal, θα ονομάσουμε τον Ritchie Blackmore και τον Keith Emerson. Αυτά τα δύο πρόσωπα λοιπόν θα πρέπει να μνημονεύουμε για τις κλασικότροπες επιρροές στο heavy metal και για ολόκληρο τον ήχο του heavy metal. Στην Αμερική, να πάμε και στην Αμερική, τα πράγματα είναι πιο απλά. Οι πρώτες μπάντες είναι επηρεασμένες από το βρετανικό rhythm and blues και είναι στενά δεμένες με το pro heavy metal παρελθόν. Αν εξαιρέσουμε τους Rush, που είναι ξεχωριστή περίπτωση, παραδείγματος χάρη το A Farewell to Kings, ένας φοβερός δίσκος, παιδιά, και ίσως τους Blue Oyster Cult, οι οποίοι λέγανε ευθέως ότι η μουσική που παίζανε είναι heavy metal. Εντάξει, δεν ήταν heavy metal, ήταν hard rock. Σε αντίθεση με συγκροτήματα της δεκαετίας του 70 που λέγανε heavy metal, λέει τι είναι αυτό να πούμε. Εντάξει, τότε δεν είχε καθιερωθεί και ο όρος, αλλά τους βλέπουμε και αργότερα στη δεκαετία του 80 όπου είχε καθιερωθεί ο όρος, αρνιόταν να πούνε ότι παίζανε heavy metal. Εντάξει, αυτό πιστεύω γινόταν και σκόπιμα και λόγω των εταιριών, γιατί δεν ήθελαν οι εταιρείες, ας πούμε Black Sabbath, έτσι, να λένε ότι παίζουν heavy metal για λόγους πωλήσεων. Δεν ήθελαν να περιοριστούν σε ένα ακροατήριο μόνο προφανώς. Τι να πω. Συνεχίζει. Έχουμε τις μεγάλες αμερικάνικες μπάντες όπως η Aerosmith, η Montrose και η Kiss, ο Ted Nugent, οι οποίοι δεν ξεφεύγουν ποτέ από το σκληρό rock των MC5 και τον Cactus. Έτσι, MC5 οι οποίοι επηρέασαν και το punk μετά και το Stooges, όσοι ξέρουν από τη γέννηση του punk, εκείνο το φασαριστό ήχο της κιθάρας. Αντίθετα στους δύο και Blizzard το Falls, αν θεωρηθούν ευρωαμερικανικά συγκροτήματα λόγω της σύνθεσης, είναι εμφανής ο κλασικισμός. Και με αυτά τα δεδομένα είναι η αξιοπερίεργη εμφάνιση των Manowar, Warlord, Virgin Steel κλπ. Αυτές οι μπάντες, αν και καθαρά αμερικάνικες, έχουν για βάση της μουσικής τους το σοβαρό, δηλαδή των κλασικών επιρροών, ευρωπαϊκό heavy metal. Αντίθετα, το παράλληλο ρεύμα το Motley Crue που ήταν και η φυσική συνέχεια του αμερικανικού ήχου. Η Wasp, η Motley Crue, έτσι, η Twisted Sister, όλα αυτά τα group παίζανε καθαρό heavy metal. Ας λέμε ό,τι θέλουμε σήμερα. Αυτή είναι η αλήθεια, παιδιά. Πιο πρόσφατα παραδείγματα εξαιρετικού heavy metal με αφομοιωμένο το κλασικό στοιχείο είναι η Leatherwolf στην Αμερική και η Silver Mountain στην Ευρώπη. Μετά περνάμε φυσικά, αν μη τι άλλο, και στο Malmsteen, που πρωτόπαιξε και καθιέρωσε το νέο στυλ και το παίξιμό του διαμορφώθηκε κυρίως από τον Ritchie Blackmore, Mike Schenker και Niccolò Paganini. Ο Paganini αφομοιώθηκε από τον Malmsteen με τον ίδιο τρόπο που ο Wagner αφομοιώθηκε από τον Manowar. Σωστό αυτό, πέρα για πέρα, 100%. Ο Paganini και ο Wagner μέσω του Malmsteen και του Di Maio πέρασαν στο heavy metal της δεκαετίας του 80. Κιθαρίστες που ακολούθησαν όπως ο Vinnie Moore ή ο David Chastain, άλλος μεγάλος κιθαρίστας, τρομερά άλμπουμ με τη Leather Leone, ή ο John Oram και ο Kai Hansen στην Ευρώπη καθιέρωσαν την επιτυχημένη εναρμόνιση της κλασικής με το heavy metal. Είναι βέβαιο πως το heavy metal του Malmsteen δεν έχει την ελάχιστη σχέση με αυτό του Clapton, καθώς διαδραματίστηκε ένα χρόνιο και ανεπαίσθητο πέρασμα την παλιά απλή φόρμα στη σύγχρονη πολυσύνθετη σύλληψη. Η αλήθεια είναι ότι πολλά κιθαριστικά θέματα είναι αντιγραμμένα από τους μεγάλους κλασικούς συνθέτες, πράγμα που συνέβαινε άλλωστε σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό και στις συνθέσεις του classic rock. Αυτό δεν είναι απαραίτητα αξιοκρατάκριτο, καθώς δημιουργείται ένα λειτουργικό συντέριασμα με το βαρύ και επικό metal ήχο και την κιθαριστική επίδειξη που σφραγίζει τη σύνθεση. Ας μην ξεχνάμε πως κάθε νεότερη γενιά βιώνει τον ήχο της προηγούμενης. Έτσι το κλασικό στοιχείο δίζει όλο και περισσότερο, καθώς η φωτισμένη μουσική πρόσθεταν τα, παραδείγματος χάρη, μεσαιωνικής υφής ακούσματά του στο παλαιότερο heavy metal που άκουγαν και που ήδη περιείχε την κλασική επίδραση. Και εδώ μπαίνει ένα κέριο ερώτημα. Γιατί ονομάζουμε με τον ίδιο τίτλο, δηλαδή heavy metal bands με τόσο εμφανιστικές και καθοριστικές διαφορές, όπως παραδείγματος χάρη η Rainbow με τους Aerosmith ή η Rising Force του Malmsteen με τους Guns N' Roses? Η απάντηση δεν είναι απλή.
Συνεχίζει ο Warlord. Το heavy metal από την πρώτη του εμφάνιση χωριζόταν σε επιμέρους τάσεις και το πέρασμα του χρόνου όξινε τις διαφορές τους. Όμως όλα τα είδη του heavy metal έχουν 4 καθοριστικά κοινά σημεία που δίνουν την απάντηση. Μεταδίδουν την αίσθηση του βάρους, της δύναμης και της σκληρότητας στον ήχο, το πρώτο στοιχείο. Το δεύτερο στοιχείο κυριαρχούνται από τη lead κιθάρα παρά τις διαφορές τεχνοτροπίας. Lead κιθάρα. Εδώ θα προσθέσω τώρα για τα solo ότι στο black metal δεν υπάρχει για τόσο πολύ το στοιχείο της lead κιθάρας για διάφορους λόγους. Υπάρχουν σε μερικά συγκροτήματα αλλά όχι σε όλα στο μουσικό στυλ του black metal όπως το ξέρουμε σήμερα, έτσι. Λοιπόν, τρίτον, παίζονται από λευκούς και απευθύνονται σε λευκούς. Παιδιά, εδώ σας είπα μην τρελαίνεστε, έτσι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τώρα αν υπάρχουν και έγχρωμοι ακροατές, έτσι, δεν υπάρχει κανένα θέμα να... Δηλαδή αν κοιτάξουμε στη Combat Tour περιοδία το 85, τον Exodus, Slayer και Venom, αν δείτε στην αρχή το πλήθος εκεί των οπαδών για αυτά, υπάρχουν και έγχρωμοι ακροατές οπαδοί. Εντάξει. Όπως είναι η disco που είναι έγχρωμη μουσική, η οποία έχει κυκλοφορήσει φοβερά κομμάτια κατά τη γνώμη μου. Δεν υπάρχει καμία δηλαδή εδώ πέρα διάθεση να το πούμε, να μην το πω τώρα γιατί είναι και ο αλγόριθμος που μας κυνηγάει. Τα πράγματα πρέπει να τα παρουσιάζουμε όπως είναι. Όπως είναι, όχι όπως θα θέλαμε να είναι. Και το τέταρτο στοιχείο καλλιεργούν την ιδέα της ανδρικής υπεροχής. Εδώ και αν υπάρχουν ενστάσεις. Και εδώ μπαίνει ο Warlord στο τελευταίο κεφάλαιο της, το οποίο ονομάζεται ανδροπρέπεια. Και γράφει: όμως είτε σαν προβολή του σκληρού αλήτη με τη μαύρη μηχανή, είτε του μαύρου υπότι με τον μπέλεκι, το μήνυμα είναι πάντα το ίδιο. Ο τρόπος έκφρασης μόνο αλλάζει. Κεντρικό στοιχείο του heavy metal είναι ο ανδρισμός. Ιδιότητα που εκλείπει όλο και περισσότερο από τις βαθιά παρακμάζουσες ευρωπαϊκές κοινωνίες. Ο 20χρονος νεαρό του σήμερα, προσέξτε, μιλάμε τώρα για το 1989 ακόμα. Ο 20χρονος νεαρός του σήμερα χάνει σταδιακά όλα τα ψυχολογικά χαρακτηριστικά που το διέκριναν στο παρελθόν από το άλλο φύλο. Καλλιεργούσαν αληθινές αρετές και τον υποστήριζαν στην δημιουργία αληθινού πολιτισμού αφού του φανέρωναν την πραγματική του θέση μέσα στη φύση, τη θέση του αγωνιστή και δημιουργού. Η ανδροπρέπεια είναι μια πολυσύνθετη λέξη που δημιουργείται από τα συνθετικά πρέπει και άνδρας. Ποια όμως είναι αυτή η ξεχωριστή ιδιότητα σε μια κοινωνία γραφείων και υπαλλήλων? Αντίθετα, το heavy metal μέσα στα σύνορα που το δεσμεύουν αποπνέει μια ατμόσφαιρα αίματος, βίας, πολέμου, μάχης, αγώνα και δίνει τα πρώτα τουλάχιστον ερίσματα για να ανακαλύψει κανείς το πραγματικό νόημα του ανδρισμού. Όλα αυτά δεν είναι παρά η κορυφή του παγόβουνου. Κάτω από την επιφάνεια κρύβεται ό,τι αποκαλείται ηρωικός τρόπος ζωής. Όπως ακριβώς πίσω από την ιδέα πολέμου αναπτύσσεται το δίπτυχο εξωτερικής και εσωτερικής σύγκρουσης. Εδώ να πούμε, όταν ακούμε τη λέξη ανδροπρέπεια, παιδιά, δεν είναι αυτό το ντελαμαγκέ και το βαρύ μαγκας και όλα αυτά. Η ανδροπρέπεια, να μπορούσαμε να τη χαρακτηρίσουμε, είναι σύνεση, είναι σοφροσύνη, είναι ανδρεία, είναι ηρωισμός, είναι ευγένεια, όλα αυτά τα χαρακτηριστικά. Δηλαδή έχουμε μάθει σήμερα, άμα ακούμε τη λέξη ανδροπρέπεια, αμέσως να πάμε να την χαρακτηρίσουμε, να τη συγκρίνουμε μάλλον με τον όρο πατριαρχία, και αυτός έχει υποστεί αλλοιώσεις, έτσι, αν είναι δυνατόν. Και εδώ που αναφέρει ο Warlord για την ιδέα του πολέμου, ότι υπάρχει ο εσωτερικός πόλεμος, υπάρχει ο εξωτερικός, και ήταν μάλιστα μια ιδέα που είχε αναπτυχθεί πολύ στο Ισλάμ και στην Ινδοευρωπαϊκή θεωρία και στο Ισλάμ.
Ο εσωτερικός πόλεμος, ο οποίος είναι πιο δύσκολος από τον εξωτερικό. Ο εξωτερικός έχει να κάνει με τους εχθρούς, έχει να κάνει με τα κοινωνικά συστήματα. Ο εσωτερικός είναι ο σκληρότερος πόλεμος, γιατί πρέπει να απαλλαγείς από πάθη, πρέπει να απαλλαγείς από συναισθήματα τα οποία ζημιώνουν τον άνθρωπο. Ωραία. Και μετά περνάμε και στο σύμβολο του Κόναν. Ο Κόναν σαν χαρακτήρας πρότυπο έχει συστηματικά και ίσως εσκεμμένα παραποιηθεί. Η σωματική δύναμη είναι μόνο ένας πρώτος σταθμός για το πέρασμα προς μια σειρά προγονικών και διαχρονικών αξιών. Οι αξίες όμως δεν αναγνωρίζονται από τυποτένιους που ζουν στον κόσμο του τίποτα και σαν φυσικό επακόλουθο διακρίνουν μόνο τους μύες και όχι το ωραίο βλέμμα που ατενίζει το παρελθόν. Ο άνθρωπος και το ξύφος είναι για πάντα κρίκη ενός δεσμού. Αδρισμός είναι η ικανότητα να σηκώνεις το ξύφος. Παιδιά, εδώ να πούμε ότι όπως είπα και στην αρχή, οι αξίες του heavy metal είναι διαχρονικές. Δεν μπορούν να καπηλευτούν εύκολα ούτε από έννοιες όπως η δεξιά, ούτε όπως η αριστερά, τα οποία είναι εφευρέσεις, είπαμε, του μοντέρνου κόσμου, από την Γαλλική Επανάσταση και μετά. Αυτά δεν υπήρχαν στις αρχές και στις μεσαιωνικές κοινωνίες, ούτε μέχρι το ρομαντισμό. Ρομαντισμός, ο οποίος ήταν ένα ανορθολογικό κίνημα, θα κάνουμε ένα βίντεο. Επίλογος. Φτάνουμε στον επίλογο. Δεν είμαι απλοϊκός για να πιστεύω ότι όλα εξελίσσονται ωραία και καλά. Η σαπίλα είναι ανασχόληση με τα κοινωνικά προβλήματα, συσσαγωγικά αυτό. Η αρνητική στάση απέναντι στη ζωή, ο όψευτο προοδευτισμός, στοιχεία ξένα προς το ουσιαστικό περιεχόμενο του metal έχουν κάνει μια βρώμικη εμφάνιση στο προσκήνιο. Βλέπε Άνθραξ. Είναι γνωστό ότι ο Warlord ήταν ενάντια στο thrash, γιατί ήταν το thrash με αμίξη με το punk και το ενοιολογικό περιεχόμενο του thrash ήταν ξένο προς το heavy metal. Δεν μιλάμε για το black thrash, το οποίο το black thrash ήταν κάτι άλλο. Ωραία. Η διάβρωση είναι μια πραγματικότητα και το γνωστό punk metal έχει την αποκλειστική ευθύνη. Αντίθετα όμως, η δαιμονολατρεία που έχει σφραγίσει ένα μεγάλο μέρος του heavy metal τα 27 χρόνια φαίνεται να έχει και τα θετικά της σημεία. Οι αναφορές στο διάβολο κρύβουν ίσως το πλησίασμα προς τις αρχαίγονες παραδόσεις παγανισμού των ευρωπαϊκών λαών σαν αντίδραση προς τη νεότερη θρησκεία. Είναι μια οπτική γωνία για να ερμηνεύσει κανείς τα γεγονότα που μπορεί να αντλήσει επιχειρήματα στους Μπάθοροι και το πέρασμά τους προς τις παραδόσεις των Vikings και του Όντιν. Έτσι, ο Κόρθον, ο οποίος πέρασε από τον σατανισμό στο παγανισμό, το οποίο για μένα δεν είναι τυχαία, μάλλον ο σατανισμός ήταν το όχημα για να περάσει στις παραδόσεις των προγόνων της χώρας του. Συμπερασματικά, έχουμε και ένα μικρό φύλλο. Παρά τα τελευταία μελανά σημεία, υπάρχουν και προοπτικές εξέλιξεις και προσανατολισμοί. Το heavy metal, ήδη καταφύγιο των τελευταίων ρομαντικών, περνάει την νεολαίστικη ευρωπαϊκή μουσική αντίληψη και όχι μόνο στη δεκαετία του 90. Αφομοιώνοντας την κλασική παράδοση, αποτελεί το μουσικό και μέχρι κάποιο σημείο ιδεολογικό σύνδεσμο χιλιάδων νεαρών σε όλη τη Δύση. Έχουμε το δικαίωμα να περασπιστούμε τις δικές μας μουσικές παραδόσεις και προσωπικά με καλύπτουν πλήρως τα λόγια του Siegfried από το Λυκόφως των Θεών του Βάγνερ, ο οποίος λέει: «Κληρονόμησα μόνο το κορμί μου και αυτό το φθήρο καθώς ζω. Όλα όσα έχω είναι ένα σπαθί που μόνος μου σφυριλάτησα. Ας είναι το σπαθί μου μάρτυρας στον όρκο μου». Αυτό ήταν περιληπτικά το κείμενο, στο οποίο και σε αυτό το κείμενο ανατρέχω πάντα, γιατί όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο, τα 20-30 τελευταία χρόνια έχουμε ξεχάσει τι ακριβώς είναι το heavy metal, τι μηνύματα περνάει, και οφείλουμε κατά κάποιο τρόπο και εμείς οι παλιότεροι, έτσι,
τέτοια κείμενα να τα κάνουμε πιο γνωστά στο ευρύτερο κοινό. Πολλοί ακροατές είναι μικρότερης ηλικίας, δεν προλάβανε τη δεκαετία του 80, πολλοί έχουν γεννηθεί μετά το 90 και μετά το 2000 ακόμα. Και όπως είπα, πολλοί αρθρογράφοι τότε του συγκεκριμένου περιοδικού ήταν γνώστες της μουσικής αυτής, έτσι, και βαθύνανε πάρα πολύ σε αυτή τη μουσική. Ένας από αυτούς είναι και ο συγκεκριμένος. Δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Ήδη ξεπεράσαμε τη μισή ώρα. Ελπίζω να σας έδωσα ένα έβγασμα για να ασχοληθείτε και περισσότερο και με γκρουπ που ίσως αγνοούσατε, όπως η Emerson Lake και Palmer, που είναι πιο άγνωστοι σχετικά. Αυτά, παιδιά. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε καλά να περνάτε. Stay heavy.